Μα απόψε μα Ωρε μαλώνε μα Άντε μαλώνει με το γιο της.
Καλησπέρα σε όλους σας, καλησπέρα σας κύριε. Γεια σας Αλέκο μου. Γεια σας κύριε Κώστα. Καλώς τα πατριωτάκια. Εσύ τι σου έκανε, του κατράκια κορία, να φύγε πόσα. Βλέπω. Ήταν.
Αγαπητοί συμμαθητές και φίλοι, ξανασμίγουμε ακόμη σε μία συνάντηση και λέω συνάντηση γιατί αν δεν είχαμε τη δυνατότητα έτσι να μιλάμε, να έχουμε μουσικές κτλ. Δεν θα ήταν πλέον συνάντηση, θα ήταν συναισθίαση. Λοιπόν, με αυτά τα δεδομένα ευχαριστούμε έξω από τους συμμαθητές, τους φίλους που συνοδεύονται από συμμαθητές, τις συζύγους, συγγενείς των φίλων. Ευχαριστούμε το προσωπικό εδώ, το οποίο είναι και φιλόξενο και φιλικό. Βέβαια, είμαστε λίγο εκτός τόπου, εντός χρόνου, 24 Μάρτιο όπως πάντοτε, αλλά είμαστε εκτός τόπου, διότι στο φίλο μας ο Σταμάτη ήταν σαν στο σπίτι μας. Λοιπόν, ευχαριστούμε και εδώ το κατάστημα, λοιπόν, για την περιποίηση που μας έκανε, για την ευγένεια, όχι μόνο εδώ του επιχειρηματία, αλλά και του προσωπικού του. Και συνεχίζω με 5 πραγματάκια που θα πω ακόμη, τα οποία είναι όλα σημαντικά. Κατά την άποψη μου, έχω εδώ το ψυχοχάρτη το λεγόμενο. Για να έχει επιτυχία και αυτή μας η συγκέντρωση, παρότι είναι εκτός τόπου, τη μεγάλη προσπάθεια την ξαναέκαναν οι παλιοί του Τέστην, ο Κώστας ο Λιάπης, ο σύνδεσμός μας, για τον οποίον θα υπενθυμίσω μια πολύ σοφή κουβέντα που είχε πει ο φίλος μας ο Παναγιώτης, ο Κωσταρές. Προσευχηθείτε να μην πω τη λέξη, το επίθετο, να είναι καλά ο Λιάπης για να συγκεντρωνόμαστε, γιατί αλλιώς το πιθανότερο είναι να χαθούμε. Θα έλεγα, το έχω πει και στις προηγούμενες συγκεντρώσεις, ότι καλό είναι να μην καθίσουμε στην αρχική θέση που καθίσαμε, γι' αυτό και δεν έχουμε μουσική, αλλά να πάρουμε το ποτηράκι ο καθένας και να επισκεφτεί όποιος νομίζει ότι θέλει εκ των συμμαθητών ή εκ των φίλων των συμμαθητών να τους δει από κοντά. Έχουμε πολλούς χαιρετισμούς από τη Σοφία την Κωνσταντοπούλου, την οποία την επισκέφτηκα πρόσφατα. Έχω την τύχη να είναι κοντά στα δικαστήρια, σχεδόν 5 λεπτά από τα δικαστήρια της Σχολής Ευελπίδων, το σπίτι της, να την παίρνω από την προηγούμενη μέρα ότι θα την επισκεφτώ και να λέμε και μας θυμάται όλους ακόμη και σε ποιο θρανείο θυμόμαστε. Μου είπε λοιπόν να είμαστε καλά και να συνεχίσουμε να κάνουμε αυτό που κάνουμε, το οποίο είναι, λέει, μάλλον παγκόσμια η πατέντα μας. Δηλαδή, αν επιδιώκαμε να μπούμε στο βιβλίο εκεί, μπράβο, το Guinness, την είχαμε την επιτυχία εξασφαλισμένη. Κάποια στιγμή, για την τήρηση του εθήμου, έχω φέρει 5 βιβλιαράκια εκεί, να τα κληρώσουμε και επίσης να σας πληροφορήσω ότι ο έτερος χορηγός κάθε χρόνο για την τήρηση του εθήμου, ο Λευτέρης ο Ρούμπος, που μας έφερε τους πίνακες του, αυτή τη φορά δεν μπόρεσε να έρθει, διότι είχε ένα δυσάρεστο γεγονός στο περιβάλλον του. Λοιπόν, και συνεπώς μου είπε να σας πω τους χαιρετισμούς του, την αγάπη του και ότι δεν μας ξεχνάει. Ο Κώστας έχει κανονίσει κατά τις 11.30 ώρα να έρθει να βγάλουμε την ομαδική φωτογραφία, αλλά δεν είναι αναγκαίο όταν θα βγάλουμε την ομαδική φωτογραφία να σηκωθούμε και να φύγουμε. Έτσι. Αύριο αργία είναι, μπορούμε, εκτός από αυτούς οι οποίοι πρέπει να φύγουν να πάνε σε μακρινές αποστάσεις από την Τρίπολη. Το βήμα εδώ είναι ελεύθερο για τον οποιονδήποτε θέλει να κάνει προτάσεις, να κάνει ενστάσεις, να κάνει κριτική ακόμη και σε αυτά που λέω εγώ, να συμπληρώσει κτλ. Είναι ελεύθερο το βήμα για όποιον θέλει. Όχι εκ του μακρόφωνου. Εδώ η Ρόδος, εδώ και το πείδημα. Λοιπόν, για όποιον θέλει. Ήρθε η ώρα
να πούμε και το δυσάρεστο. Πόσους συμμαθητές χάσαμε από πέρσι τη συγκέντρωση που κάναμε στον Αγιώργη, την τελευταία μας, 24 Μάρτη του 2023, είχαμε τις εξής απώλειες. Θα μου επιτρέψετε να σας τις διαβάσω. Και πριν σας διαβάσω για τους συμμαθητές, να σας πω ότι λίαν προσφάτως χάσαμε και την καθηγήτριά μας, τη Φρόσο την Μπουζαλά. Λοιπόν, είναι ο Ηλίας ο Κατζόρης, ο οποίος πέθανε στις 4 Έκτου του 23, δηλαδή μετά τη συγκέντρωσή μας. Είναι ο Γιώργος ο Κολιόπουλος, ένας εκ των εκλεκτών μου φίλων προσωπικών έξω από συμμαθητής, ο οποίος πέθανε στις 11 του Νοέμβρη του 23 πάντοτε. Λοιπόν, είναι ο Παυλόπουλος ο Γιάννης, δημοσιογράφος, ένας κοντούλης συμμαθητής μας ήταν, ο οποίος δεν είχε έρθει και σε πολλές από τις συγκεντρώσεις μας. Και αυτός πέθανε 5 Τρίτου του 24. Μπράβο. Πρόσφατα. Λοιπόν, ο Τζερέλας ο Μπάμπης, ο γνωστός μας Μπάμπης, που θα πω και μια ωραία ιστορία που την έχω επαναλάβει πάρα πολλές φορές, αλλά θα μου επιτρέψετε στη μνήμη του να την ξαναθυμίσω σε όσους δεν την θυμόνται. του 23. Και Φιλιππόπουλος Φίλιππος. ένας ψηλός που είχαμε, ο Φίλιππας ο Φιλιππόπουλος. Τον είχα και γείτονα και απέναντι από το γραφείο. Και είπα και για την Μπουζαλά. Το Τζερέλας πέθανε τις 8 Έκτου 23. Τον Ιούνιο. Δεν έχει κλείσει χρόνο. Εντάξει. Λοιπόν, θα θυμίσω έτσι για τη μνήμη του και μετά θα τηρήσουμε και ενός λεπτού σιγή για τη μνήμη τους. Ο Μπάμπης ήταν ο καλλιτέχνης, ο πιο μάγκας στις αντιγραφές. Στο τμήμα μας λοιπόν έρχεται ο Μποροβάς να υπαγορεύσει το κείμενο και εν συνεχεία να πάει στα άλλα τμήματα να δώσει και μετά να γυρίσει πάλι σε εμάς να δώσει τις παρατηρήσεις. Όταν λοιπόν ο Μίστερ Μπόροβας, του οποίου του αρέσανε και αυτού οι πλακίτσες οι ωραίες, γιατί από τις 52 εβδομάδες, μια φορά την εβδομάδα κάναμε αγγλικά. Άμα πιάσουμε καλοκαίρια, χειμώνες και τα λοιπά, δεν κάναμε 20 μαθήματα. Book 1, book 2, αλλά στον δεύτερη χρονιά δεν συνέχιζε με το book 1. Πήγαμε, οπότε συντακτικό, άγνωστες λέξεις και τα λοιπά. Γι' αυτό λοιπόν γινόταν χαβαλές. Τον βλέπει λοιπόν, τον βάζει στο πρώτο θρανείο τον Μπάμπη και αυτός υπαγορεύει και ο Μπάμπης κάτι έτσι με τα χεράκια του λέει: Τζερέλα, γιατί δεν γράφεις? Του λέει: δεν ξέρω κύριε καθηγητά. Βρε γράψε, του λέει εκεί πέρα 5 σειρές, λίγο τη μετάφραση και με λίγο τις παρατηρήσεις, να σου βάλω ένα 8. Ήταν 8 η βάση τότε γιατί θεωρείται ότι τεύουν μάθημα. Τίποτα ο Μπάμπης. Εντάξει, του λέει, αφού δεν θες να γράψεις, μην γράψεις. Όταν γυρίζει μετά ο Μποροβάς, βλέπει τον Τζερέλα την κόλλα του να είναι ατόφια. Του λέει: Τζερέλα, εσύ μου είπες, του λέει, δεν τα ξέρεις, του λέει, όταν τα υπαγόρευα. Όταν φύγατε, του λέει, τα θυμήθηκα. Και μετά του λέει: εντάξει, τα θυμήθηκες, να σου δώσω μια άλλη κόλλα, του λέει, τώρα να στα ξαναεπαγορεύσω πάλι, να τα ξαναγράψεις. Και λέει: τα ξαναξέχασα. Λοιπόν, συνεπώς, θα παρακαλούσα τους φίλους να κρατήσουμε ενός λεπτού σιγή για αυτά τα φιλαράκια τα οποία μας έφυγαν τον τελευταίο χρόνο. Αιωνία του συμπνήμη λοιπόν, να είμαστε καλά, να τους θυμόμαστε και να ευχηθούμε να μην έχουμε άλλες απώλειες από εδώ και μετά. Λοιπόν, θέλω να ευχαριστήσουμε για μία ακόμη φορά το Φώτη τον Κολίτσα, ο οποίος είναι πρώτος εξάδελφος του Γιώργου του Κολίτσα, του συμπατή μας, που μας κάνει το φωτογράφο. Κάθε χρόνο
Λοιπόν, ένα χειροκρότημα και τις ευχαριστίες μας. Τις μεταφέρω εγώ, Φώτη, εξ όλων των συμπαθητών. Είναι κάποιος τυχόν, νομίζω πως όχι, αλλά ρωτάω, υποχρέωση. Είναι κάποιος που να ήρθε από τους συμπαθητές για πρώτη φορά στη συγκέντρωσή μας? Για πρώτη φορά συμμαθητής μας. Όποιος είναι λοιπόν μπορεί να σηκωθεί επάνω, μπορεί να έρθει να πει δύο κουβέντες, έτσι. Λοιπόν, χρόνια πολλά σε όσους γιορτάζανε χτες Θοδωρίδες και όσους γιορτάζουν αύριο οι ίδιοι οι οικογένειές τους, Ευάγγελοι, Ευαγγελίτσες και. Το τελευταίο που ήθελα να πω είναι ότι όποιος έχει κενή θέση στο αυτοκίνητό του από εδώ μέχρι το κέντρο της, μέχρι την πλατεία την κεντρική, μπορεί λοιπόν κάποιους που δεν έχουν αυτοκίνητο, επειδή είναι δύσκολο τώρα να βρουν ταξί να κάνουν, να τον εξυπηρετήσει. Λοιπόν, ποιοι έχουν κενές θέσεις, να σηκωθούν επάνω, όσοι επάνω να τους μετρήσω ή να μετρήσουμε και το αντίστροφο. Λοιπόν, είναι αρκετοί, είναι αρκετοί. Λοιπόν, πόσοι έχουν θέσεις? Όχι. Κι εγώ μου έχει πει ο Δημητράκης ο Πούτισερ θα με πάρει Άρα λοιπόν γεννάται ένα θέμα εδώ το οποίο πρέπει να δούμε πώς θα τακτοποιηθεί. Έχει κάποιος κάτι να πει, κάτι να ρωτήσει εμένα, επειδή και εγώ έλαχε ως επαγγελματίας λογάς που από τις 4 του μηνός έπαυσα πλέον, συνετάγει ληξιαρχική πράξη θανάτου της ιδιότητάς μου ως δικηγόρου, ταυτότητες και τα λοιπά, και πλέον δεν είμαι δικηγόρος. Είμαι απλός λαϊκός. Και περιμένω τη διαδικασία. Λοιπόν. Έλα. Δεν ταλαιπωρείται γερόν άνθρωπο. Ο Λιάπης έχει συνηθίσει να ταλαιπωρεί τους πάντες. Και τηλεφωνικά και διαζώσεις. Σόν και καλά να με βάλει να πω δύο κουβέντες. Τι να πω? Να πω ότι είμαι έξω από τα νερά μου μετά από ότι έχει συμβεί, που ήταν νομοτελειακά, θα γινόταν κάποια στιγμή. Με ευχαριστεί, με ικανοποιεί, με γεμίζει η αγάπη. Λοιπόν, όλα καλά λοιπόν. Η αίθουσα και ο χώρος και νομίζω και τα παιδιά ήταν μια χαρά. Το φοβηθήκαμε λίγο στην αρχή, είναι γεγονός, η απόσταση παίζει κάποιο ρόλο. Είχαμε κάποιες προτάσεις να το κάνουμε μέσα στην πόλη. Είναι δύσκολο, όπως ξέρετε τώρα, η πόλη τέτοια βραδιά και να μας δεχτεί και να έχουμε αυτή την ιδιωτικότητα που θέλουμε να έχουμε εμείς εδώ. Ίσως, επειδή τον χώρο τον ξέρω και έχει πολύ ωραίο εξωτερικό χώρο, δεν αποκλείεται να κάνουμε την καλοκαιρινή μας συνάντηση εδώ. Αν πάμε καλά απόψε θα δούμε πώς θα πάμε τους λογαριασμούς, γιατί μπορεί είναι και ακριβό μαγαζί και πάθουμε κανένα ζημιά. Λοιπόν, όλα καλά, να είστε όλοι καλά. Από την πλευρά μου ένα μεγάλο ευχαριστώ για τα 50 χρόνια συνεργασίας, αγάπης και φιλίας όλων σας. Εννοείται ότι τώρα θα βρισκόμαστε και σε άλλες καταστάσεις, σε άλλες περιπτώσεις εκτός μαγαζιού πλέον, κοινωνικές εκδηλώσεις, πλατείες, παρελάσεις αύριο. Μέχρι φουστανέλα ήθελε η γυναίκα μου να πάρει να παρελάσω αύριο, αλλά δεν έμεινε στα μέτρα μου. Και θα πάμε καλά. Έχω μία παραγγελία, σκυπιτάρης και λοιπά. Δημήτρη Βιγλά, θέλουν να πεις ένα τραγούδι. Βέβαια η παραγγελία και συγκεκριμένο τραγούδι, να πεις τα Ερζονάκια. Μπορεί να μας πεις όμως και δύο και όποια άλλο θέλει. Κάπου του δώστε. Έλα, δεν είναι τίποτα. Λοιπόν, από μένα καλή διασκέδαση. Να χορέψουμε και λίγο μετά. Τώρα μπορούμε και να χορέψουμε. Ας μεγαλώσαμε λίγο. Κάτι θέλεις να πεις, πες. Κάτι να πει. Είπαμε ότι οποιοσδήποτε θέλει, σκέφτεται και μπορεί να πει κάτι, να έρθει. Είναι χαρά όλων μας να ακούσουμε κάτι διαφορετικό. Πες το.
Την καλοκαιρινή ενταρρυθμίσια που κάνουμε, γιατί θα κάνουμε τον Αύγουστο μόλις και δεν θα κάνουμε τον Ιούνιο ή τον Σεπτέμβριο, όποτε θέλετε εσείς που να μαζευτούμε. Γιατί τον Αύγουστο, τον Αύγουστο θεωρήσαμε, σε κουβέντα που είχαμε κάνει, ότι είναι πιο εύκολο να τους έχουμε, γιατί τον Ιούλιο φεύγουν όλοι οι διακοπές. Πότε πρέπει να το κάνουμε? Εσύ πότε θέλετε να το κάνουμε? Περίμενε, είσαι υπέρ του Αυγούστου? Όχι, δεν είναι υπέρ του Αυγούστου, αυτός σου λέει. Δεν είναι υπέρ του Αυγούστου. Α, είσαι... αυτός σου λέει. Πότε θέλετε να γίνει? Για πες. Εγώ δεν θέλω να το κάνω, δηλαδή καλύτερα να το κάνουμε, δεν θέλω και εγώ. Δηλαδή καλύτερα να το κάνουμε τον Ιούλιο ή τον Σεπτέμβριο. Ένα λεπτάκι, πάνω. Παναγιώτη, επίτρεψέ μου, θα σε καλύψω αυτό που θέλετε να πεις. Ο σκοπός της καλοκαιρινής συνταξής, όπως ξέρετε, της συνάντησης, δεν είναι να βρεθούμε εμείς που βρισκόμαστε και κάθε μέρα. Είναι προς τιμήν του εξωτερικού. Αυτοί που έρχονται απ' έξω. Αυτή ήταν η αιτία που μαζευόμαστε το καλοκαίρι. Περίμενε. Κανείς από αυτούς που έρχονται απ' έξω δεν έρχονται μετά τον Αύγουστο. Έρχονται μέσα Ιουλίου, πολύ και πιο πριν και μέχρι 15 Αυγούστου. Δεν μπορούμε λοιπόν να προγραμματίσουμε Σεπτέμβριο, παραδείγματος χάρη, καλοκαιρινή συνάντηση. Ιούλιο. Τον Ιούλιο λοιπόν είχαμε τις εξής ενστάσεις. Πολλοί από εμάς, μπορεί να είναι λίγοι, μπορεί να είναι ελάχιστοι, λείπουν σε διακοπές. Βέβαια, ποτέ δεν μαζευτήκαμε τόσοι πολλοί, αν και τις δύο τελευταίες είμαστε 60 άτομα πάλι. Είμαστε περίπου όσοι είμαστε εδώ. Επειδή το καλοκαιρινό δεν έχει συγκεκριμένη ημερομηνία που είχε απόψε, δηλαδή μπορεί να το κάνουμε οποτεδήποτε, είμαστε ανοιχτοί, πιο πολύ εκεί ο αρχηγός ο Λιάπης που θα τα κανονίζει όλα, και όποιος άλλο, γιατί δεν υπάρχει εδώ οφίσια και εξουσίες, ξέρετε, όλοι από κοινού αποφασίζουμε για το ίδιο πράγμα. Να το κάνουμε, εμένα δεν μιλάει για το Μάιο, τώρα μπορώ να το κάνω, και Ιούνιο και Ιούλιο και Αύγουστο, όποτε. Αν θεωρείτε ότι ο Ιούλιος είναι καλύτερος από τον Αύγουστο, να το κάνουμε λίγο. Λάμπρο, Σέμπο, είχες κάνει μια πρόταση πέρσι εσύ. Ποια ήσουν υπέρ του Αυγούστου, νομίζω. Δεν θυμάσαι, γέρασε, μεγάλος εσύ, δεν σου κάνω. Είχες πει κάτι για τον Αύγουστο, νομίζω. Ωραία. Οποτεδήποτε σημασία έχει ότι αν θέλουμε και τον Απρίλιο και τον Οκτώβριο θα μαζευτούμε. Αυτό είναι σίγουρο. Καλό είναι το καλοκαιρινό να είναι κάπου στο κέντρο εκεί που να μπορούμε να το βρούμε. Εντάξει, πάει αυτό. Τι? Σταμάτα ρε εσύ περίπου στον Απρίλιο, δεν πιάσαι τον Απρίλιο αμέσως. Έλα, πες, κοίτα. Δεν το ακούω για να αμέσως. Όχι, περίπου. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι ο Λάμπρος ο Βλάχος. Είναι η δεύτερη φορά που έχω έρθει σε συνάντηση από τη Σπάρτη. Και ερχόμενος σήμερα σκεπτόμουν τον Κώστα το Λιάπη. Λέω πώς με έπεισε, λέω, να έρθω. Με ταλαιπωρεί χρόνια. Και θυμήθηκα στην Καινή Διαθήκη που υπάρχει μια χήρα και πάει στο δικαστή και του λέει συνέχεια επιμένει. Οπότε τον θεωρώ η χήρα της Καινής Διαθήκης και του έφερα και ένα δώρο. Είναι ένα λάδι το οποίο έχει πάρει βραβεία από το Πανεπιστήμιο, το οποίο το παράγω εγώ και το οποίο θεραπεύει και προστατεύει την υγεία. Κωστάκη, αυτό για σένα. Και τώρα με προκαλείτε που άκουσα τη διένεξή σας που να γίνει το... Ίσως να σας καλέσω στο χτήμα μου το καλοκαίρι να έρθετε όλοι εκεί. Είναι στη Σπάρτη απ' έξω 20 χιλιόμετρα, μια χαρά. Δεν... Αυτά, σας εύχομαι το καλύτερο. Λάμπρο, περίμενε. Τα 20 είναι προς την Τρίπολη ή προς το Γήθιο? Προς το Γήθιο. Άρα μας προσθέτεις 80 χιλιόμετρα διαδρομή. Δεν θα οδηγήσει εδώ την 80 χιλιόμετρα από όλοι μας. Μπορούμε να κανονίσουμε, εκλεκτέ μου, Λάμπρο, να πάμε και στον πινελόπιο δρόμο που κάνει ο φίλος μας ο Σπαντίδος, ο Δημητράκης. Πολύ ωραία. Που λείπει σήμερα. Έτσι, εκεί είναι. Να το συνδυάσουμε, να πάμε και εκεί και να έρθουμε και σε σένα. Ναι. Ωραία, έχω και μια άλλη πρόταση ενδιάμεση. Βεβαίως, εδώ είναι όλα. Εάν θέλετε, συγγνώμη, αν θέλετε ένα βραδάκι για καφέ, ξέρω εγώ ότι να συναντηθούμε, να σας δείξω το σημαντικότερο μνημείο της Νοτιού Ελλάδος. Και μετά αποφασίζουμε να γίνει εκεί η συνάντηση επόμενη. Δεν σας το παρατηράω τώρα. Ήταν η έκπληξη. Έκπληξη τρομερή. Στο οποίο, μη γνωρίζοντάς το,
Εμείς είμαστε συνεχώς σε παρακμή. Αν το γνωρίζαμε και κάναμε κάτι με αυτό, δεν θα ήμασταν σε παρακμή, θα ξαναφωτίζαμε. Λάβρο είναι ενδιαφέρουσα η πρόταση, θεωρώ εγώ τουλάχιστον. Μπορεί να την κάνουμε και μετά να επεξεργαστούμε, να δουλέψουμε. Εντάξει, ωραία. Λοιπόν, με την ευκαιρία. Καλησπέρα σε όλους. Αγαπητοί συμμαθητές και όλοι οι οποίοι έχετε έρθει μαζί με τους συμμαθητές. Καταρχάς, θέλω να ευχαριστήσω έναν άνθρωπο που μας είχε στα όπα όλα τα χρόνια αυτά, το Σταμάτη τον Αδαμόπουλο, ο οποίος δεν εφίστηκε ποτέ ούτε χρόνο, ούτε τι άλλο να πω, και μας είχε κλεισμένο το μαγαζί για μας μόνο όλα αυτά τα χρόνια. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μετά θέλω να ευχαριστήσω όλα τα παιδιά που ήρθανε από μακριά, εκτός Τρίπολης μαζί με δικούς τους ανθρώπους, και πιστεύω ότι αυτοί οι άνθρωποι που ήρθαν μαζί τους ότι πέρασαν μέχρι τώρα πάρα πολύ καλά. Επίσης θέλω να σας μεταφέρω τις ευχές της καθηγητριάς μας, της Γαρουφαλιάς της Καλαμπόκη, η οποία δεν ξέρω για ποιο λόγο δεν μπόρεσε να βρεθεί απόψε μαζί μας. Ακόμα πολλά χαιρετίσματα από παιδιά από το εξωτερικό που μιλάω συνέχεια και από άλλους φίλους οι οποίοι αρρωστήσανε τελευταία στιγμή και δεν μπορέσαν να έρθουν. Εγώ αισθάνομαι τόσο όμορφα τη βραδιά την απόψινή και πιστεύω ότι θα είμαστε καλά να συνεχίσουμε πάρα πολλά χρόνια ακόμη. Γεια σας. Πριν φύγει, τον έχουμε να κηρύξει. Έλα, Λαμπρό, έλα. Να πω του Κώστα, ναι. αυτό το λάδι, μία κοταλιά της σούπας κάθε πρωί Χριστούγεννα. Πολύ ωραία. Και θα αναστηθείς. Θα τραβήξει τον κλήρο και θα κληρώσουμε πρώτα αυτό και μετά δεν ισχύει αυτό, θα είναι και λαμπράκι. Βοηθάει. Τι θέλεις? Να τραβήξει ένα κλήρο. Θα κληρώσουμε προηγουμένως, το λάδι του φίλου μας του Λαμπρού. Γιατί δεν το κληρώσει? Όχι, είναι προσωπικό δώρο. Περίμενε, με συγχωρείτε. Τα δώρα δεν γνωρίζονται ούτε εγώ. Αυτό το λάδι το έφερα για τον Κώστα. Για τον Κώστα. Δεν ακούς? Όχι, δεν ακούω. Νόμιζα. Αλλά βάλε όμως, έχω άλλο στο αυτοκίνητο. Μπράβο, Λοιπόν, έλα κύριε Σταμάτη. Έλα, λοιπόν. Πάρε ένα κλήρο. Έλα, είναι να τους πάρω και τους 5 για να τους ανοίξω. Είναι όλοι κλειστοί, πιάσε δύο άκρες, είναι τσαπλακωμένα που λένε, να το είναι τσαπλακωμένο εδώ, να το ανοίγουμε. Ναι. Είμαστε 34 συμμαθητές, οι κλήροι είναι μέχρι και το 60, οπότε ό,τι είναι από 34 και πάνω, άκυρον που λένε, θα ξανατραβάμε. Άνοιξε το. Το 2. Το 2. Αλεξόπουλος Γεώργιος. Έλα, Γεώργια. Πήγαινε πάνω στον πάγκο και παίρνεις ένα βιβλίο αρεσίας, διαλέγεις ένα βιβλίο που θέλεις. Έλα Κώστα, τελειώνουμε. Λοιπόν, εκεί στον πάγκο είναι 5 βιβλία. Διαλέγεις όποιο θέλεις και κάθεσαι στη θέση σου. Έλα, Σταμάτη. Έλα μου. Πάμε, ένα τελειώνουμε. Το επόμενο. Έλα μου, να τα φέρει ο Κώστας. Νίκο μου, γεια σου. Σοφία, καληνύχτα. Το 26. Όποιος νομίζει, εδώ είναι τα μυαλάκια. Εδώ πάμε. Για ενστάσεις και στο Σκυπιτάρης Γεώργιος. Γεώργιος Σκυπιτάρη. Αλέξη Φούτρης, βιντεοκλήση. Ζητώ συγγνώμη. Έχω μια βιντεοκλήση από τον Αλέξη το Φούτρη από τον Καναδά. Το συμπαθή μας. Αλέξη. Πού το βιβλίο? Θα επιλέξω από τα υπόλοιπα 4 που μένουν. Άστο, να ξαναπάει. Έλα Κώστα, τελειώνουμε. Το 6, ποιος ήτανε?
Το 21. Το 21. Δεν θα έχει ανακατέψει καθόλου. Το 21. Ανακατέψει. Αθανάσιο Παπαγεωργίου παίρνει κάθε φορά. Αθανάσιο Παπαγεωργίου εκεί πέρα. Κάθε φορά Αθανάσιο Παπαγεωργίου παίρνει. Τα βιβλία στους προγραμματικούς. Δεν θα έχει ανακατέψει καθόλου. Ανακατέψει τα καλά. Έλα και γκρινιάζεται. Άνοιξε το ρε Κωστή. Το ανοίγουμε ρε. Το 34. Ήταν πατώ αυτό. Ο ψυχολιός του. Είμαστε στο τελευταίο. Εδώ, ψυχολιός. Το τελευταίο. Εντάξει, δεν έχει σκάσει πάνω από το. Έλα και αυτό. Έχουν μείνει δύο επιλέγεις στο 1-2. Τι να πάρω, θα μου κάνει. Το 14. Το 14. Ποιος έχει το 14 ρε παιδιά. Εμένα έπεσε. Εμένα έπεσε. Εμένα έπεσε. Το τελευταίο. Άμα έμεινε, άμα δεν έμεινε, κανείς δεν έμεινε. Εάν κάποιος θέλει να πει κάτι, μπορεί να έρθει να μας πει οτιδήποτε. Ακόμη και ένα ανέκδοτο θα ήταν ευχάριστο. Για να μας πει ένα τραγούδι ο Δημήτρης, το ένα μπορεί να είναι και δύο, ή αν είναι και κανένας άλλος που τραγουδάει καλά, ή που νομίζει ότι τραγουδάει καλά, εδώ είμαστε. Ή κανένα μη ζητήσει και μεροκάματο. Έλα Δημήτρη. Με τον Δημήτρη Βίγλα συμπτωματικά σήμερα στο χωριό μας, γιατί είμαστε συγχωριανοί συμμαθητές, είχαμε άλλο γλέντι και είναι συνέχεια με κλαρίνα και βιολιά και χορεύαμε όλο το μεσημέρι. Οπότε είμαστε προετοιμασμένοι. Καλησπέρα και από μένα. Χάρηκα που βρίσκομαι σήμερα πάλι εδώ πέρα μαζί σας. Χαιρετίζω και όσους δεν χαιρέτησα, με όσους δεν μίλησα. Χρόνια πολλά και για την αυριανή επέτειο. Για αυτήν θα πω ένα τραγουδάκι που αφορά εδώ πέρα την περιοχή μας. Γλυκό χαράζει χαραυγή και λάμπει ο ουρανός και η γη. Φέρνει την ελευθεριά μας και το τέλος της σκλαβιάς μας. Στα βέρβαινα, στα δολιανά, τους Τούρκους έκαναν λιανά. Στο Βαλτέτσι, στο Λεβίδι, πέφτει αλίπη το λεπίδι. Ο γέρος στην τρομπολίτσα με το μπλαπούτα στα δεξιά. Με καρύτινο ντουφέκι πέφτει σαν αστροπελέκι. Από του διακού το σουβλί φτιάνει ο κανάρης στο δαμπλί. Κι ο μιαούλης στο τιμόνι πέφτει στο κότσι φακιαϊδόνι. Το κάστρο του Μεσολογιού σου παίρνει την καρδιά το νου. Της γραβιάς λέει το χάνει, η Ελλάς δε θα πεθάνει. Ο Σταμάτης είπε να πούμε και τα ευζωνάκια. Αυτό το τραγούδι που είπα, το μαθαίναμε στο δημοτικό σχολείο. Εμείς και εσείς όλοι όσοι ήμασταν τότε. Αν θυμόσαστε. Τότε οι παλιοί, εμείς οι αρχαίοι δάσκαλοι, το διδάξαμε. Αλλά οι νέοι δάσκαλοι έχουν άλλα μυαλά. Τι να κάνουμε, έχουμε αλλαγές μεγάλες. Λοιπόν, να πούμε τα ευζωνάκια και να τελειώνουμε. Για να... Λοιπόν. 12 ευζωνάκια τα αποφασίσανε στην πόλη για να πάνε τα καημένα να πολεμήσουνε.
τα καημένα να πολεμήσουνε. Στο δρόμο που πηγαίναν στη μαύρη θάλασσα, κακιά φουρτούνα κάνει Παναγιά μου, σκίζονται τα πανιά. Κακιά φουρτούνα κάνει Παναγιά μου, σκίζονται τα πανιά. Δεν κλαίμε το καράβι, δεν κλαίμε τα πανιά, κλαίμε τον καπετάνιο Παναγιά μου, τα νιούτσικα παιδιά. Κλαίμε τον καπετάνιο Παναγιά μου, τα νιούτσικα παιδιά. Βοήθα Παναγιά μου, να τα γλιτώσουμε κι όλα σου τα καντήλια Παναγιά μου, να τα σημώσουμε κι όλα σου τα καντήλια Παναγιά μου, να τα σημώσουμε. Βοήθα η Νικόλα και εσύ Πατρόκοσμα, να πάρουμε την πόλη Παναγιά μου και την Αγιά Σοφιά. Να πάρουμε την πόλη Παναγιά μου και την Αγιά Σοφιά. Το τραγούδι αυτό αναφέρεται πιο πολύ και στα ευζωνικά τάγματα που είχαν εκστρατεύσει στη Μικρά Ασία από την Ελλάδα και πολέμησαν εκεί πέρα τους Τούρκους και μετά τη Μικρασιατική καταστροφή καταστράφηκαν και εκείνα. Όχι όλα βέβαια. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. 5 λεπτά θα κάνετε λίγο υπομονή το τραγούδι. Θα πω όμως και στίχους χωρίς. Ωρε κολοκοτρώνης κολόκο, ο τρώνης καθόνταν στη Ζάκυνθο στο κάστρο, βάζει το κιάλι, βάζει το κιάλι και εκεί κοιτάει. Βάζει το κιάλι και κοιτάει και το μοριά γναντεύει. Βλέπει τις μάνιες στα βουνά, τις μάνιες στα λαγκάδια, βλέπει τη θάλασσα πλατιά. Βλέπει την αλωνή στένα και την απάνω χρέπα και του ήρθε σαν παράπονο και κάθεται και κλαίει. Ωρε να ήταν ο Γιώργης, να ήταν ο Γιώργης φρονίμος, να είχε κι ο Γιάννος γνώση. Πήγε
πηγαίνανε στη Ζάκη ήνθω. Πηγαίνανε στη Ζάκη ήνθω που πήγε ο Θοδωράκης, παραπήγαν στις Εμιαλούς, στα μπέλια του Βιδόνη και βρήκαν ένα καλόγερο που κλάδευε τα μπέλια. Από μακριά τον χαιρετάν και από κοντά του λένε «Για κρύψε μας καλόγερε και μη μας μαρτυρήσεις. Μες στο λινό στα κλίματα εμπάτε και κρυφτείτε». Και εκείνος τους επρόδωσε, τους κλείσανε οι Τούρκοι. Ωρε βάλαν φωτιά, βάλαν φωτιά στα κλίματα. Κουβάρια θιά φωκέρια και ζωντανούς τους κάψα. Με γεια σας, με χαρά σας, ηρωικά παιδιά, σε σας ανήκει η δόξα και η ελευθερία. Αυτό είναι, το λέγεται το τραγούδι, λέει το μυρολόγι του Κολοκοτρώνη, που κάει ο αδερφός του με άλλους 5-6 πέρα στο λινό της Εμιαλούς, προδομένοι κλπ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είμαστε καλά και του χρόνου. Ευχαριστώ. Το λάδι που ορίζεται για κάποιον εκ των συναντών μπροστά του λάβου, θα το πληρώσουμε και αυτό. Λοιπόν, τράβα ένα γύρο που να είναι μέχρι το 34. Άμα δεν είναι, θα το ξανανοίξουμε. Μπράβο, περίμενε. Οπότε τα μπερδεύανε με το άνοιγμα. Οπότε το μπορειτό. 28, Κώστα. Μόνο, λοιπόν, Σπυρόπουλος Χρήστος. Δηλαδή θα το κάνουμε και ο νέος θα το κάνει. Προσφορά από το φίλο μας. Και θα σου πει και τη συνταγή. Κάθε πρωί είπαμε. Μια κουταλιά της σούπας. Προσοχή, Αυτό. Τίποτα. Εντάξει. Ναι. Μου επιτρέπει να πω κάτι για τον λάδι. Βεβαίως. Να πεις, βεβαίως και να πεις. Και το 28 από το φαρμακευτικό τμήμα του Πανεπιστημίου έχει βραβευτεί τα τελευταία 7 χρόνια με χρυσό βραβείο και η τελευταία έρευνα μας βραβεύουν στην Παλαιά Βουλή, μας δίνουν το χρυσό βραβείο. Μία έρευνα ενός γιατρού Τσολάκη, ο οποίος πειραματίστηκε με αθλητές. Τους έδινε λάδι με πολυφενόλες, αυτό είναι το χαρακτηριστικό του λαδιού αυτού, ότι έχει υψηλές πολυφενόλες και είδε ότι βελτιώθηκε η απόδοσή τους, συγκριτικά με άλλους που δεν παίρνανε λάδι. Αυτά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μας πήραν τηλέφωνο από το εξωτερικό ο Γιώργος ο Κολίτσας και ο Αλέξης ο Φούτης από τον Καναδά και μας είπαν να περάσουμε όμορφα και ωραία. Είχαμε πει, παιδιά, να έρθει ο φωτογράφος στις 11 η ώρα. Αλλά δεν τον βλέπω να έρχεται. Θα βγούμε έξω όλοι τώρα οι συμμαθητές να μας βγάλει τη φωτογραφία ο κύριος Κολίτσας, ο Φώτης.
Άλλη μία. Το πουλάκι. Εντάξει. Άλλη μία καλή πάρε από την άλλη γωνία. Προτεθείτε και με κάποιοι καλή. Φύγαμε. Ωραία. Κάτσε, περίμενε. Πάει και το κόψει το κεφάλι, είναι ψηλά. Ψηλός είσαι. Έξι.